Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στο www.gfatube.blogspot.com. Κάντε follow στο Instagram όπου θα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Κάντε επίσης follow στο TikTok που επίσης θα βρείτε στην περιγραφή. Η Αγία Σοφία και οι τρεις θυγατέρες της. Σύμφωνα με τον Ορθόδοξο Συνεξαριστή, η Αγία Σοφία και οι τρεις θυγατέρες της, την πίστη, ελπίδα και αγάπη, μαρτύρησαν στα χρόνια του Αυτοκράτορα Αδριανού. Οι τρεις θυγατέρες της Αγίας Σοφίας πήραν τα ονόματα από το χωριό της Καινής Διαθήκης. Νίνη δεμένη πίστης ελπίς αγάπη, τα τρία ταύτα μείζον δε τούτο η αγάπη. Η Αγία Σοφία, τίμια και θεοσεβής γυναίκα, γρήγορα χείρεψε και με τις τρεις κόρες της ήλθε στη Ρώμη. Εκεί καταγγέλθηκαν ως φημισμένες χριστιανές. Τότε ο Αυτοκράτορας πληροφορήθηκε ότι οι 4 γυναίκες ήταν χριστιανές και διέταξε να τις συλλάβουν. Αφού απομόνωσαν τη μητέρα, άρχισαν να ανακρίνουν τις κόρες. Πρώτη παρουσιάστηκε στο βασιλιά η 12χρονη πίστη. Με δελεωστικούς λόγους ο Ανδριανός προσπάθησε να την πείσει την πίστη να αρνηθεί τον Χριστό και θα της χορηγούσε τα πάντα για να ζήσει ευτυχισμένη ζωή, αλλά αντιμετώπισε το άκαμπτο φρόνημα της νεαρής. Τα λόγια της Αγίας Γραφής αποτέλεσαν δυναμική απάντηση της πίστης. Εν πίστη ζω του Υιού του Θεού, του αγαπήσοντος με και παραδόντος εαυτόν υπέρ εμού. Δηλαδή, ζω εμπνεόμενη από την πίστη μου στο Χριστό που με αγάπησε και έδωσε τον εαυτό του για τη σωτηρία μου. Τότε, μετά από τα βασανιστήρια, την αποκεφάλισαν. Επίσης, με τα λόγια της Αγίας Γραφής, απάντησε και η 10χρονη Ελπίδα, όταν τη ρώτησαν αν αξίζει να υποβληθεί σε τέτοια βασανιστήρια. «Λυπήκαμεν επί Θεό ζώντι, ως εστί σωτήρ πάντων ανθρώπων, μάλιστα πιστών». Δηλαδή, ναι, διότι έχουμε στηρίξει τις ελπίδες μας στον ζωντανό Θεό, που είναι σωτήρ όλων των ανθρώπων και ιδιαίτερα των πιστών. Αμέσως τότε και αυτή αποκεφαλίστηκε. Αλλά δεν υστέρησε σε απάντηση και η 9χρονη Αγάπη. Είπε ότι η ύπαρξη της είναι στραμμένη στην αγάπη του Θεού και στην υπομονή του Χριστού. Βέβαια δεν άργησαν να αποκεφαλίσουν και αυτήν. Περήφανη για τα παιδιά της η Σοφία ενταφίασε με τιμές τις κόρες της και παρέμεινε για 3 μέρες στους τάφους τους, παρακαλώντας τον Θεό να την πάρει κοντά του. Ο Θεός άκουσε την προσευχή της και η Σοφία παρέδωσε το πνεύμα της δίπλα στους τάφους των παιδιών της. Ως ελέα κατά καρπός ανεβλάστησας εν τες αυλές του Κυρίου, Σοφία μάρτης εμνή και
ήτατον, τους της νηδίος σου βλάστους, διαγώνων ευαγών, αγάπηντε και ελπίδα, συντί Θεοφρόνη πίστη, μεθόν της όπη υπερ πάντων